Κύριε, συνεχίζουμε να κολυμπάμε σε αυτόν τον ωκεανό που λέγεται Θεία και Ιερά Λειτουργία, που έγραψαν οι πατέρες της Εκκλησίας και που κατέληξε ο Χρυσόστομος σε ένα πιο περιληπτικό κείμενο από όλα, να μας κάνει να ζούμε το μυστήριο ή δυνατόν και κάθε μέρα, γιατί υπάρχει περίπτωση κάθε μέρα να γίνεται Θεία Λειτουργία και να προσφέρεται η θυσία του Χριστού. Την προηγούμενη φορά είπαμε τα προκαταρκτικά, γιατί σε όλα τα πράγματα υπάρχουν προκαταρκτικά, και τώρα θα μπούμε στην κατεξοχήν Θεία Λειτουργία, που είναι το μυστήριο της Θείας Μυσταγωγίας, το κορυφαίο μυστήριο, γιατί εκεί κοινωνάει ο άνθρωπος, οπότε ενώνεται με τον Χριστό, και το ευχέλιο που θα κάνει έχει σκοπό τη Θεία Κοινωνία. Και η βάφτιση, προσέξτε το, έχει σκοπό τη Θεία Κοινωνία. Βαφτίζομαι για να κοινωνήσω. Και ο γάμος, σκοπό τη Θεία Κοινωνία έχει πάλι. Και η ιεροσύνη το ίδιο. Όλα τα μυστήρια δηλαδή καταλήγουν εκεί. Και φυσικά η Θεία Κοινωνία δεν σώζει, αλλά είναι το εφόδιο του Κυρίως που μετά έχει τη δυνατότητα να σωθεί. Όπως σας είπα και άλλη φορά, όλα τα μυστήρια ξεκινάνε με τη φράση «Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος». Υποδηλώνει αυτό ότι μπαίνει σε εκείνη την ώρα μέσα στη Βασιλεία του Θεού, η οποία είναι μεν εδώ κάτω, αλλά μην ξεχνάτε ότι ο Χριστός είπε ότι η Βασιλεία του Θεού ήρθε, είναι εδώ, από τότε που ήρθε εκείνος, γιατί εκείνος είναι η Βασιλεία του Θεού. Και φυσικά αυτό το θαύμα, το αριστούργημα αυτό, ακόμα και σαν κείμενο, ξέρετε, είναι αριστούργημα. Θα αναλύσουμε και τις ευχές, θα δείτε ότι και αυτά που λέει ο ιερέας είναι πάρα πολύ συγκλονιστικά την ώρα της λειτουργίας. Αυτό το θαύμα λοιπόν μοιάζει με ένα οικοδόμημα, όχι σαν αυτά τα πρόχειρα της πολυκατοικίας που κάνουν τώρα, τα μπετά, αλλά σαν ένα πύργο που κανείς ποτέ δεν μπόρεσε να μιμηθεί στο φτιάξιμά του. Σαν την Αγία Σοφία, ας πούμε, πέστε εσείς, που κανείς δεν μπόρεσε να κάνει εκκλησία, ναό, σαν την Αγία Σοφία ξανά ποτέ μετά. Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό που μας χάρισε τέτοιο κείμενο, γιατί ξέρετε ότι αυτά είναι τα σα εκ τόσων. Δηλαδή, ήταν και ο Χρυσόστομος πολύ ικανός, αλλά τον φώτισε ο Θεός για να γράψει αυτά τα οποία ήθελε, προσέξτε, να του λέμε εμείς. Μας βοηθάει πάρα πολύ ο Χριστός στην προσευχή. Λέει στην Καινή Διαθήκη, έτσι θα προσεύχεστε. Πώς? Και λέει, Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, δηλαδή το Πάτερ ημών μας το παρέδωσε ο Χριστός ο ίδιος. Να μην μας δυσκολεύει. Γιατί καμιά φορά μερικοί λένε, τι να πω στην προσευχή μου, τι να μην πω. Τίποτα. Πες το Πάτερ ημών, τα λέει όλα μέσα. Πες τον Πεντηκοστό ψαλμό, τα λέει όλα μέσα. Πες την τάδε προσευχή, τα λέει όλα μέσα. Και γι' αυτό είναι και οι προσευχές. Σε περίπτωση που δυσκολευόμαστε εμείς, να λέμε μια προσευχή η οποία τα έχει όλα μέσα. Δείτε παραδείγματος χάρη τον 50ο ψαλμό, ελέη σ' όνομα Θεός. Διαβάστε το λίγο με περισσότερη προσοχή. Θα δείτε ότι τα λέει όλα όσα θέλετε να πείτε μέσα, τα λέει εκεί. Δεν χρειάζεται να προσθέσουμε εμείς κάτι δηλαδή. Και ό,τι και αν σας απασχολεί. Και βέβαια ο Χρυσόστομος πήρε και από την Παλαιά Διαθήκη κομματάκια και από την Καινή Διαθήκη και τα ένωσε και μέσα στις ευχές τις οποίες αναπέμπει ο ιερέας και αυτά που λέμε είναι γραμμένα ολόκληρα μέσα στην Καινή Διαθήκη. Παραδείγματος χάρη, σας αναφέρω, έτσι τώρα μου ήρθε αυτό, λίγο πριν την Αγία Αναφορά λέει ο ιερέας, στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβο. Πρόσχομαι την Αγία Αναφορά, να προσέξουμε. Αυτή τη φράση ποιος την είπε όμως, στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβο. Μπράβο. Όταν έπεφταν οι άγγελοι, μόλις είπε αυτή τη φράση, σταμάτησε η πτώση. Και την πήρε αυτή την φράση και την κόλλησε ο Χρυσόστομος στη λειτουργία, σαν να μας λέει από εδώ και πέρα, ό,τι σκέψεις κάνατε και ψου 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 μου ψου ψου, φτάνει. Από εδώ και πέρα προσιλωμένοι περισσότερο και σε αυτό έτσι πρέπει να βοηθάμε κι εμείς, κυρίως τα παιδιά, γιατί τα παιδιά είναι καλό να έρχονται μέσα στη λειτουργία, αλλά πρέπει να τα βοηθάνε οι γονείς λίγο όσο γίνεται, έτσι, άνθρωποι είμαστε, μικρά μεγάλα, να είναι λίγο μέσα στο πνεύμα αυτό. Είναι θαύμα πως όχι ότι είναι απόλυτο, αλλά τέλος πάντων πως στις σλαβικές χώρες όταν πηγαίνεις, στη Ρωσία και στην Βουλγαρία και στη Ρουμανία, βλέπεις τα παιδάκια είναι σούζα μες στην εκκλησία. Εντάξει,
δεν πρέπει να φοβούνται και τα παιδάκια μέσα στην εκκλησία, αλλά σιγά σιγά να τα βάζουμε στο πνεύμα ότι κοίταξε, εδώ είναι άγγελοι, εκεί είναι ο Χριστός, δεν το βλέπουμε, σε βλέπει εκείνος. Κάπως λίγο και τα παιδιά να είναι μέσα στο νόημα, όπως θα μπούμε και εμείς φυσικά στο νόημα. Και εμείς δεν ξέρω τι κουλτούρα κουβαλάμε σαν Έλληνες, αλλά οι ξένοι, ξέρετε, που μαθαίνουν αρχαία ελληνικά και διαβάζουν τη Θεία Λειτουργία και είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, γίνονται Άγιοι μετά. Τόσο πολύ τους συγκλονίζει αυτή η κατάσταση. Και εμείς που είμαστε μέσα και πάμε κάθε Κυριακή στην Εκκλησία και μπορεί να είναι δυστυχία, γιατί δεν παρακολουθήσαμε και δεν καταλάβουμε ποτέ την αξία που μπορεί να έχει η Θεία Λειτουργία και έχουμε και μια αναισθησία, γιατί κοίταξε, αν πηγαίνεις, ας πούμε, σε κάτι πολύ και το συνηθίζεις, κάποια στιγμή έχετε μια εξοικείωση και δεν παρακολουθείς πλέον. Τα ξέρεις όλα. Τι θα πει αμήν, αμήν θα πει. Δεν τον αλείς, τι θα πει το αμήν, λες αμήν, το ξέρω. Να, δεν το ξέρεις όμως. Όπως και το κύριε Λέσο που θα αναλύσουμε παρακάτω, ολόκληρο κεφάλαιο τι θα πει κύριε Λέσο. Και φυσικά αδερφοί μου, όπως είπαμε και στην αρχή, η φράση που ξεκινάει η Θεία Λειτουργία είναι ότι η Βασιλεία του Θεού είναι δοξασμένη, τη δοξάζουμε και θέλουμε να ζήσουμε σε αυτήν και μάλιστα όταν λέμε του Θεού, ποιου Θεού, το λέει ξεκάθαρα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Διότι Θεός μπορεί να πει ο καθένας, έτσι, και στο καζίνο μέσα να πει Θεός και να είναι τα λεφτά. Και σε μια συναγωγή ή σε μια μασονική αυτή να πει ο Θεός και να είναι ο μέγας αρχιτέκτονας του σήματος που το ονομάζουν αυτοί, το διάβολο δηλαδή, έτσι. Και σε μια σατανιστική λατρεία να λένε ο Θεός και να εννοούν το διάβολο, έτσι. Η Βασιλεία του Θεού όμως, που είναι ήδη εδώ, είναι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Τώρα, αυτή η Βασιλεία του Θεού έχει δύο υποστάσεις, θα το πω έτσι. Προσέξτε, είναι και η Βασιλεία του Θεού η πνευματική, αλλά είναι και η υλική. Διότι ο Θεός έφτιαξε και την πλάση, έτσι. Δηλαδή τα πάντα έχουν αξία. Τα δάση, τα νερά, τα σπίτια. Οι συμβολισμοί που έχουν, παραδείγματος χάρη σε αυτό το κρεβάτι, λέμε τώρα εμείς, είναι ένα κρεβάτι, αλλά εδώ πάνω γεννήθηκε το παιδί μας, ας πούμε. Έχει μια άλλη αξία. Ή εδώ πάνω, ας πούμε, βάλαμε το λείψανο του Αγίου Τάδε, σαν στο τραπεζάκι αυτό στο σπίτι μας μέσα. Αποκτάει μια άλλη αξία. Και ούτω καθεξής φυσικά. Και γι' αυτό και σε αυτό υπόκεινται και η φυσική νόμη, δηλαδή Βασιλεία του Θεού είναι όλο αυτό που το φως που βγαίνει κάθε πρωί, το οξυγόνο, το νερό, οι διάφορες έτσι διαφοροποιήσεις, έρχεται νύχτα, έρχεται μέρα, έρχεται βροχή, έρχεται ήλιος, έρχεται αέρας, όλα αυτά τα ωραία πράγματα, τα οποία φυσικά είναι μια τεράστια μηχανή την οποία ο Θεός κινεί και το μέγεθος του συγκλονισμού που παθαίνει κανείς όταν λίγο υποψιαστεί πώς μπορεί να δουλεύει αυτό το πράγμα, είναι τεράστιο. Είναι σαν αυτό που λέμε, πώς είναι δυνατόν στο ανθρώπινο σώμα 206 κόκαλα να είναι μεταξύ τους εναρμονισμένα, εσύ να κάνεις έτσι, έτσι, έτσι και αυτά όλα να κινούνται μαζί. 206 κόκαλα, είναι φοβερό. Να λοιπόν και μια ακόμα Βασιλεία του Θεού, το ανθρώπινο σώμα, το οποίο για μας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος, γιατί μέσα κάθεται το Άγιο Πνεύμα, από την ψυχή μας δηλαδή, φανταστείτε ότι είναι ο θρόνος το σώμα και κάθεται μέσα η ψυχή. Είναι όμως η Βασιλεία του Θεού και ο πνευματικός κόσμος, δηλαδή, όπως είπαμε και άλλη φορά, η Εκκλησία είναι και στρατευόμενη, εδώ δηλαδή στον κόσμο, οι ζωντανοί άνθρωποι ακόμα, και θριαμβεύουσα. Είναι και αυτοί που είναι πάνω. Όλο μαζί είναι αυτό. Μαζί με αυτό όμως, μέσα στη Βασιλεία του Θεού ανήκουν και οι άγγελοι, και οι αρχάγγελοι, και τα πνεύματα αυτά, και οι άνθρωποι αυτοί, δηλαδή όλοι μαζί, όλοι μαζί, και αυτοί που πεθάναν πριν, και αυτοί που θα έρθουν μετά από εμάς, είμαστε τι, η Εκκλησία, είμαστε η Βασιλεία, είμαστε του Θεού με λίγα λόγια. Όπου είναι του Θεού, είναι και η Βασιλεία του Θεού.
Αυτό όμως εναπόκειται στο χέρι του δικού σου, αν θα το ζήσεις ή αν θα το νιώσεις ή αν θα το έχεις κάθε μέρα στη ζωή σου. Μπορεί εσύ παρόλα αυτά να ζεις μια κόλαση κάθε μέρα στη ζωή σου. Έτσι. Είναι επιλογή όμως αυτό. Κατά τα άλλα, εδώ κρατάς όλο αυτό το πράγμα. Και φυσικά, δείτε λίγο έτσι μια διαφορά αν θέλετε. Ότι αυτό που ζούμε εμείς, με τον τρόπο που το ζούμε, δεν υπάρχει κάπου αλλού. Άντε, έχουν και οι άλλες χριστιανικές αιρέσεις μια λειτουργία κάπως με έναν τρόπο, αλλά καμία σχέση να φανταστείτε με την ορθόδοξη χριστιανική Θεία Λειτουργία. Η Βασιλεία λοιπόν του Τριαδικού Θεού, που αυτά τα τρία πρόσωπα είναι αχώριστα μεταξύ τους, εμείς τα βλέπουμε όλα στο πρόσωπο του Χριστού, έτσι. Γι' αυτό και ο Χριστός κάνει τη λειτουργία, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Ο Χριστός λειτουργεί, έτσι. Ο Παπάς είναι το ενδιάμεσο, είναι η επαφή, είναι η προσφορά η δική μας, προσφέρουμε έναν άνθρωπο και ο Θεός προσφέρει μετά τη χάρη Του. Βλέπετε, γιατί κανονικά, και έτσι είναι, τον ιερέα Του τον εκλέγει ο λαός, έτσι, τον επιλέγει. Είτε με εκλογή, είτε κατόπιν, αλλά τον επιλέγει πάντοτε. Γι' αυτό και μπαίνει μπροστά ο ιερέας, πώς είναι. Είναι ο Θεός εκεί και ο ιερέας μπαίνει όχι από τη θέση του Θεού προς τον λαό, αλλά από τη θέση του λαού προς τον Θεό. Δεν εκπροσωπεί τον Θεό, το λαό εκπροσωπεί. Έτσι είναι. Ο Θεός δεν θέλει εκπροσώπους, είναι ανάμεσά μας. Ο άνθρωπος όμως θέλει τον ενδιάμεσο που έχει την ειδική χάρη για να κατεβάσει τη χάρη του Θεού και να τη νιώσει και αυτός. Λάμπει λοιπόν η Βασιλεία του Θεού και η Βασιλεία του Θεού, ξέρετε, ουκέστε τέλος, έτσι, δεν υπάρχει τέλος. Άρα μπορεί να πει κανείς ότι όντως μες στη λειτουργία όταν είμαι, είμαι σε κάτι που δεν έχει τέλος. Και ας πάει να κρατήσει μία ώρα, δεν με πειράζει. Το κακό είναι όταν κοιτάω το ρολόι μου. Και λέω, δεν τελειώνει αυτός ο παπάς. Ναι. Εκεί αντιλαμβάνομαι ότι δεν έχω καμιά επικοινωνία, ας πούμε, με αυτό το οποίο συμβαίνει μέσα σε όλο αυτό. Μπαίνουμε λοιπόν στον ουρανό, έτσι, ξεχνάμε τα επίγεια. Κάπου αλλού θα πει πάσα τη βιωτική μέρη με αναποθόμεθα και προσπαθούμε εκείνη την ώρα να είμαστε αλλού. Δεν παθαίνεις τίποτα. Και βέβαια με όλες τις δυσκολίες που μπορεί να έχουμε, καμιά φορά θα είναι τα παιδιά, καμιά φορά θα είναι οι φασαρίες που κάνουν οι άνθρωποι επιπόλαια, πάρα πολύ επιπόλαια μέσα στη λειτουργία. Μπαμ μπουμ, τα κατούκα, από εδώ από εκεί, χράτσα χρούτσα, ναι, φωνές μέσα, αυτά. Δηλαδή το ερώτημα είναι αν εκείνη τώρα έβλεπες, ας πούμε, παραταγμένους, συγγνώμη, έπεσε τον τόπο, υποποσκήνημα, αν έβλεπες παραταγμένους μέσα στην εκκλησία χιλιάδες αγγέλους με τα φτερά τους θα κουνιώσουν, εσύ καθόλου. Ότι εκεί θα έκανες. Εκεί είναι όμως, δεν φεύγουνε, εκεί είναι. Λοιπόν, σε κάθε εκφώνηση του ιερέα μέσα στη λειτουργία θα αντιληφθείτε ότι απαντάει ο λαός. Και απαντάει ο λαός μέσω ενός εκπροσώπου του που είναι ο ψάλτης ή οι ψάλτες οι πολλοί. Παλιότερα, αν και πρέπει σιγά σιγά να το φέρουμε πάλι στην επιφάνεια, τα έλεγε ο λαός απευθείας. Και το αμήν, το οποίο αφορά τώρα αυτήν την εκφώνηση που μόλις ακούσαμε. Ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και τώρα και πάντοτε και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τώρα, είναι αυτό που λέμε. Θα πείτε, Πάτερ, θα μας μιλήσετε για το αμήν. Ναι, μάλιστα. Αφού το ξέρουμε το αμήν, τι είναι τώρα. Εμείς δεν το ξέρουμε. Ξέρουμε πάλι κάτι. Αλλά, από το κάτι μέχρι το όλον, έχει μια μεγάλη διαφορά. Ελάτε. Έχει άλλα καθίσματα. Έχει. Ναι, ελάτε πιο μπροστά εδώ. Και από εδώ έχει θέσεις. Και εδώ, Αναστασία. Λοιπόν, η λέξη αμήν δεν είναι ελληνική, είναι εβραϊκή, έτσι. Στα ελληνικά η μετάφραση είναι γέννητο. Τι σημαίνει γέννητο? Να γίνει. Να γίνει και μάλιστα αλλού
έχει άλλη σημασία, αλλά εμείς εδώ στο τέλος μιας πρότασης σημαίνει να γίνει. Άλλοτε, όταν είναι στην αρχή, έτσι, λέει παραδείγματος χάρη αλλού ο Χριστός αμήν, αμήν, λέγω ημίν. Εκεί δεν σημαίνει αμήν, δηλαδή να γίνει, αλλά σημαίνει βεβαιότητα, ότι αυτό είναι που σας λέω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, στο τέλος της λέξης, της φράσεως, σημαίνει να γίνει. Όταν είναι στην αρχή, σημαίνει ότι έγινε, σαν να λέμε ότι αυτό που λέμε και εμείς τώρα, έγινε. Μαζί. Είναι βεβαιωτικό στην αρχή και είναι ευχετικό λοιπόν στο τέλος το αμήν. Η πραγματικότητα είναι η εξής όμως. Έτσι. Ότι για να λες αμήν, ότι είναι ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, σημαίνει ότι δεν πιστεύεις ούτε στα λεφτά, ούτε στη σάρκα, ούτε στην υλική δύναμη, αλλά στη Βασιλεία του Θεού. Η οποία Βασιλεία του Θεού ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι διώκεται από τους ανθρώπους της γης. Έτσι. Οι διώκτες του χριστιανισμού δεν ήταν μόνο τους πρώτους αιώνες. Είναι πάντοτε. Και πολλές φορές αντιλαμβάνεστε ότι σαν προβατόσχημη λύκη φοράνε προβιά προβάτου. Ενώ από μέσα είναι λύκοι και είναι άνθρωποι που είναι μέσα στην Εκκλησία, αυτοί που διώκουν την Εκκλησία. Συνεπώς, όταν το λες αυτό, πιστεύεις ότι αυτό που κάνεις είναι θυσιαστικό. Δηλαδή θα μπεις εκεί μέσα, όχι να κάνεις μια βόλτα και λες πάω στη λειτουργία σήμερα να ηρεμήσω, αλλά ενδεχομένως να ζοριστείς, να δώσεις αίμα, να σφιχτείς για να κάνεις την προσευχή σου, να στριμωχτείς από μια άλλη κατάσταση ή να έχεις μια στεναχωρία την οποία εκείνη την ώρα θα την διαχειριστείς. Όλο αυτό δείχνει ότι σε πολεμάει κάποιος εκεί πέρα μέσα και δεν είναι εύκολο να πεις πάω να παρακολουθήσω μια λειτουργία. Δεν είναι παρακολούθηση λοιπόν, αλλά είναι συμμετοχή στο πάθος του Χριστού. Βέβαια, αδερφοί μου, το να καταλάβεις τη Θεία Λειτουργία, παρόλες τις ερμηνείες που θα κάνουμε, είναι σαν εκείνο που έπαθε ο Άγιος Αυγουστίνος. Όταν ήταν νεότερος, σκεφτόταν έτσι και φιλοσοφούσε το μεγαλείο του Θεού και το μυστήριο της Αγίας Τριάδος και έλεγε πώς είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να γίνεται, ας πούμε. Σκεφτόταν λίγο ανθρώπινα βέβαια, έτσι. Άρα για να τον απαντήσει ο Θεός πολύ εύκολα και πολύ κατανοητά, εκεί που περπατούσε λέει, στην παραλία και σκεφτόταν και σκεφτόταν σκεφτόταν, ένα παιδάκι, έλα Βασίλη, να, και εδώ έχει. Ένα παιδάκι, ναι, πάρε κάθισμα, κουβαλούσε νερό, είχε κάνει ένα λάκκο στην παραλία και κουβαλούσε νερό από τη θάλασσα. Και το είδε αυτό ο Άγιος Αυγουστίνος και λέει, τι είναι αυτό, λέει, τι κάνεις εδώ πέρα, τον ρώτησε. Και είπε αυτός, προσπαθώ λέει, να αδειάσω τη θάλασσα με το κουβαδάκι μου, είπε το παιδάκι. Αντιλαμβάνεστε η απάντηση στην έτσι διαρκή και επίπονη σκέψη του Αγίου Αυγουστίνου να καταλάβει το μυστήριο της Αγίας Τριάδας, δηλαδή να αδειάσει τη θάλασσα με το κουβαδάκι του. Έτσι λοιπόν, αμήν, γιατί εμείς και θα ακούσουμε το Ευαγγέλιο και θα ακούσουμε και τον Απόστολο και θα ακούσουμε και τις ευχές και θα πούμε και εμείς αμήν, θα πούμε και εμείς κυριλέσον, δεν θα είμαστε δηλαδή έτσι παρατηρητές. Και φυσικά, μια και το λέμε, σιγά σιγά πρέπει να κάνουμε, το καθιερώσουμε και εμείς, έτσι, τα βασικά τουλάχιστον, αμήν, κυριλέσον, ξέρω εγώ, να αρχίσει να τα λέει ο λαός όπως τα έλεγε πάντοτε, όπως λέμε το πιστεύω, το Πάτερ ημών και τα λοιπά, σιγά σιγά να κάνουμε άμεση συμμετοχή του λαού στη Θεία Λειτουργία. Το δυστύχημα είναι ότι, και ένα άλλο πράγμα ξεχνάμε, ότι στη λειτουργία που είμαστε, αν το πάρουμε έτσι αριθμητικά αν θέλετε, εκείνη την ώρα, την Κυριακή το πρωί λόγω και λοιπά, από τα 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι, ζήτημα να είναι μέσα σε μια λειτουργία τα 7 εκατομμύρια. Χριστιανοί υπάρχουν πολλοί. Μπορεί να είναι και ένα δισεκατομμύριο χριστιανοί, ξέρετε. Αλλά τι, θα είναι παπικοί, θα είναι προτεστάντες, θα είναι γιαχωβάδες, θα είναι τώρα, θα είναι τ' άλλο, οι πιο πολλοί, οι άλλοι πιο πολλοί δεν πάνε στην εκκλησία. Και βλέπετε ότι ένα της χιλίης, ένα της δεκάκης χιλίης θα μπορεί να έχει αυτή τη χαρά την οποία εσύ καμιά φορά
άσχετα αν έχεις βαφτιστεί ή όχι, λες, έλα μωρέ τώρα, κουρασμένος είμαι, άντε, την άλλη Κυριακή δεν περάσει. Ή θα πάω σε κανένα σπερνό το βράδυ, ξέρω εγώ. Ή δεν μπορώ, θέλω να αυτό ή θέλω να εκείνο. Καταλάβατε. Δηλαδή τέτοια χαζά χαμένα τη στιγμή που σας λέω στην εκκλησία, στη λειτουργία, σε περιμένουν χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων, αλλά και ο ίδιος ο Κύριος, έτσι, πολύ βασικό. Εκτός αυτού βέβαια, ο λόγος που πάμε στη λειτουργία και στην εκκλησία είναι για να κάνουμε και εκκλησία. Η εκκλησία τι είναι? Να εμφανιστείς ότι είσαι πιστός, να ομολογήσεις δηλαδή. Αν είσαι κρυμμένος στο σπίτι σου, δεν μπορεί ο άλλος ο συνεκκλησιαζόμενος να πει, να, και ο Σταύρος είναι χριστιανός, και ο Μιχάλης, και η Ελισάβη. Δεν ομολογείς, ακόμα και ο πονηρός να κάθεται έξω από την εκκλησία και να λέει, για να δω ποιος μπαίνει εδώ μέσα τώρα. Όπως γινόταν επί κομμουνισμού στη Ρωσία. Έτσι. Πηγαίνοντας λοιπόν στη λειτουργία, άσχετα που ο άγγελος μετράει και τα βηματάκια που θα κάνω για να φτάσω, είναι ότι γίνεσαι εκκλησία μαζί με τον άλλον και φυσικά μακάρι η κορυφαία προσευχή που κάνουμε να είναι η Θεία Λειτουργία. Πιστεύω ότι και αυτό ακόμα που αναφέραμε μόλις θα είναι μια αιτία να θερμάνει την καρδιά μας, έτσι, να μπορούμε να λέμε ένα αμήν, ένα Κύριε Λέσον, ένα Παράσκου Κύριε, ένα ξέρω εγώ, και φυσικά ο Θεός είναι μεγάλος για να μας φωτίσει. Τώρα προχωράμε λίγο παρακάτω στη Θεία Λειτουργία, αργά αργά, δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Μετά το ευλογημένη βασιλεία αρχίζει ο ιερέας να κάνει κάποιες αιτήσεις. Ολόκληρο το απόσπασμα αυτών των αιτήσεων στη Θεία Λειτουργία στην αρχή ονομάζεται εκτενής οικεσία. Δηλαδή, εκτενής τι είναι? Συνεχόμενη. Εκτενέστερα λέμε, συνεχόμενα. Και μάλιστα αυτή που είναι στην αρχή της Θείας Λειτουργίας είναι η μεγάλη εκτενής, γιατί έχει πάρα πολλές αιτήσεις. Αργότερα θα υποθεί μια πιο μικρή. Και αργότερα μια πιο μικρή. Σε αυτή λοιπόν την εκτενή δέηση, η πρώτη δέηση του ιερέα είναι «Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν». Έτσι. Και απαντάει ο λαός, Κύριε Λέσου. Θα το πούμε το Κύριε Λέσου παρακάτω. Το «Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν», για να μπαίνει στην αρχή και να είναι τόσο βασικό, σημαίνει σίγουρα αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να προσευχηθούμε έχοντας ειρήνη μέσα μας. Αλλού το λέει, όταν πας να προσευχηθείς και στον δρόμο θυμηθείς ότι είσαι μαλωμένος με τη γειτόνισσα, με το γείτονα κτλ. Άσε τα πρόσφορα εκεί, πάνε στη φιλιά σου και μετά να πας στην εκκλησία για να έχεις ειρήνη. Έτσι. Βασικό λοιπόν αίτημα δικό μας, για να μην είμαστε σαν τον Κάιν, αλλά σαν τον Άβελ, τι είναι? Να πάμε εν ειρήνη μες στην εκκλησία, συγχωρεμένη δηλαδή. Ξέρω εγώ, μάλωσα με τον άντρα μου. Με το παιδί το πρωί, ξέρω εγώ, το Νατάλο. Αυτά πρέπει μέχρι να φτάσουμε στην εκκλησία να έχουν τακτοποιηθεί τα θέματα. Για να έχουμε ειρήνη. Και φυσικά, ζητάει ο Θεός ειρήνη για να μπορέσει ο άνθρωπος να επικοινωνήσει με την ειρήνη. Γιατί αλλιώς φυσικά δεν θα μπορεί. Θα έχει ταραχή, θα φέρνει συνέχεια στο μυαλό του και στις σκέψεις του όλα αυτά τα οποία συνέβησαν και συνέβαιναν με τον τάδε και τα λοιπά, θα θέλει να δείρει κανέναν, καταλάβατε, εκεί μέσα και τα λοιπά, και εκεί μέσα θα φωλιάζει ο διάβολος και όχι ο Χριστός. Ξέρετε ότι το μεγαλύτερο μέρος των ανθρώπων που είναι μέσα τελικά δεν αφήνουν στην άκρη το μίσος και την κακία που έχουν και τη μοχθηρία, ακόμα και τον διπλανό ενδεχομένως καμιά φορά, αλλά και φυσικά πολλοί δεν πάνε στην εκκλησία εξαιτίας αυτού του λόγου, έτσι, γιατί έχουν μέσα τους κακία και εκδίκηση και καταδίωξη και τάση για να εξαφανίσουν όλο τον κόσμο που τους πάει κόντρα. Και φυσικά και σε αυτό πάνω ξεχωρίζω την περίπτωση που κάποιος ρωτάει, εγώ έκανα τις προσπάθειες μου να συγχωρεθώ, αλλά δεν ήθελε ο άλλος. Τι να κάνω, πάω στην εκκλησία? Όχι βέβαια τότε, αφού είσαι ειρηνικός εσύ και αφού έκανες τις προσπάθειά σου, θα πας. Ο άλλος θα λάβει την απώλεια και την κατάρρευση στη ζωή του. Θυμάμαι ένα περιστατικό για να καταλάβετε. Στα πρώτα χριστιανικά χρόνια,
Ήταν δύο φίλοι, ο Νικηφόρος και ο Σαπρίκιος. Άλλοι λένε ότι ο Σαπρίκιος ήταν και ιερέας. Τέλος πάντων, μια δόση οδηγείται στο μαρτύριο ο ένας από αυτούς, ο Σαπρίκιος. Αυτοί είχαν μαλώσει και ακούγοντας ο άλλος ότι ο άνθρωπος με τον οποίο μάλωσε πάει στο μαρτύριο, έτρεξε να συμφιλειωθεί μαζί του και για δικό του όφελος, αλλά και για αυτόν ο οποίος πήγαινε να γίνει μάρτυρας του Χριστού. Και λέει η ιστορία ότι δεν το συγχώρεσε, λέει, ο Σαπρίκιος και τον έδιωξε. Εκείνη την ώρα όμως, λέει, που δεν συγχώρεσε τον άλλον, έφυγε η χάρη του Θεού πάνω του και είπε: «Όχι, δεν θα μαρτυρήσω. Θα θυσιάσω στα είδωλα». Και τη θέση του πήρε ο άλλος, ο οποίος είχε συγχωρέσει και ήθελε και να συγχωρεθεί και ήθελε να φτάσει με τέτοια διάθεση για να βοηθήσει τον άλλον. Και τελικά μάρτυρας είναι ο Νικηφόρος και όχι ο Σαπρίκιος. Είναι μεγάλη υπόθεση και το θέλει πάρα πολύ ο Θεός αυτό, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν, έτσι, να έχει μέσα μας ειρήνη η καρδιά μας. Ακόμα και μια φορά και από το άγχος μας και από τις ταραχές και από τις σκέψεις μας. Μπορεί άλλος να μην έχει τέτοια ζητήματα, αλλά να έχει συνέχεια. Την επιχείρηση, το χώρο, αυτά, λεφτά, το εκείνο, το άλλο, το... και αυτό πρέπει να σταματήσει. Θα πεις, εκείνη την ώρα, τα σβήνω όλα αυτά, λέω και σε όποιον με έφτεξε, «Πάτερ, άφεσαι αυτής, ου γαρίδας τι ποιούσι», είπε και ο Χριστός, «άστος, δεν πειράζει». Εκείνη την ώρα είμαι στη Βασιλεία του Θεού. Θα μου πείτε, γίνεται τόσο εύκολο αυτό? Κοιτάξτε, τόσες λειτουργίες πάμε. Θα το εξασκήσουμε. Θα είναι αφορμή η Θεία Λειτουργία για να συγχωρέσω, για να επικοινωνήσω, για να ηρεμήσω. Και όπως σας λέω καμιά φορά, λέει, έκανε αυτά και αυτά να κοινωνήσω. Κοινώνησε για να πάρεις μπροστά. Κοινώνησε για να καταλάβεις ότι ο Θεός είναι μεγάλος και συγχωρεί παρόλα αυτά που έκανες. Κοινώνησε για να εκτιμήσεις. Τι να εκτιμήσω? Ότι αφού παρόλο που δεν άξιζες, σε άφησε ο πνευματικός να κοινωνήσεις, μετά να είσαι άνθρωπος κι εσύ. Και έτσι φυσικά όλα αυτά, μακριά από εμάς, δηλαδή η κακία και το μίσος, άνθρωπος είσαι, μπορεί να νευριάσεις, μπορεί να κάνεις, μπορεί αυτό, μπορεί να παρεξηγηθείς, μπορεί να μαλώσεις, αλλά αυτά πρέπει για εμάς να τελειώνουν γρήγορα. Έτσι. Και ενδεχομένως αν είναι κάποιος ο οποίος δεν θέλει να μας δει, ας είναι καλά κι αυτός. Και δεν πάει να είναι και η μάνα σας και ο πατέρας σας και το παιδί σας και η γυναίκα σας και ο άντρας σας. Ακόμα εκείνο το σημείο. Να έχετε τέτοια δύναμη που να πείτε, ας είναι καλά. Ας τον εκεί που είναι, θα έρθει, θα ηρεμήσει, θα κάνει. Να μην είστε αγχώδεις στην αγάπη δηλαδή και στη σχέση με τους άλλους. Και έτσι φυσικά οριμάζουμε, γιατί όταν βλέπεις τη Βασιλεία του Θεού λες, είναι δυνατόν τώρα να ασχολούμαι εγώ συνέχεια με μαλώματα και με ζήλες και με κακίες και τι με κάναν στη δουλειά και με πήγαν. Εντάξει, τι θα σε ωφελήσει να το κουβαλήσεις αυτά εκεί μέσα? Τουλάχιστον κάνει μια γενική προσευχή και πες, Θεέ μου, για αυτά που με βασανίζουν, δώσε και εσύ κάτι. Γιατί παρακάτω θα πει, υπέρ του οριστήνε εμάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης. Δώστε εκεί πέρα και ο Θεός θα τακτοποιήσει. Γιατί και εσύ σαν πολλά τακτοποιήσεις και περίσσεψαν και λίγα. Έτσι, τα έκανες, σαν τα μούτρα τα έκανες κι εσύ. Έκανες εκείνο, έκανες το άλλο, έκανες, πολύ καλά τα έκανες. Τι λέμε και μια φορά, εγώ θα κάνω, θα δείξω, θα φτιάξω. Εντάξει. Γι' αυτό και μια άλλη σύντομη προσευχή λοιπόν, εκτός από το αμήν, είναι και το Κύριε Ελέησον. Σας είχα πει την άλλη φορά, όσοι ήσασταν, ότι την εποχή εκείνη την πρώτη, την αρχαία εποχή, αν ένας δούλος έλεγε στον Κύριό του, είχε κάνει ένα σφάλμα και τον έπιανε και του έλεγε Κύριε Ελέησον, είχε μετά υποχρέωση το αφεντικό να το συγχωρέσει, να μην τον τιμωρήσει. Έτσι λοιπόν αυτό το Κύριε Ελέησον το πήραν οι πατέρες και το βάλαν στη σχέση μας με τον Θεό, έτσι ώστε λέγοντας Κύριε Ελέησον να αφοπλίζουμε τον Θεό, γιατί έχει το δικαίωμα αυτός ο άνθρωπος, αυτό ο άνθρωπος, όπως έλεγε και πάνω που ήταν κάποιοι ιερείς προηγουμένως στο Βόρειο Εύρο, ότι ο ιερέας έχει την εξουσία από τον Χριστό να διατάξει τον Χριστό και να τον πει και ποιήσον το μεν άρτον τούτον. Αυτό είναι προστακτική. Λέει ο ιερέας στον Θεό, ποιήσον, κάντο του λέει. Γιατί μου έδωσες τη χάρη, τα σάικ του σών. Συ μου έδωσες και εγώ σου λέω κάντο, αφού μου έδωσες το δικαίωμα. Ξέροντας λοιπόν όλα αυτά, έτσι,
Το λέμε το κυριελέσιο και το λέμε και γιατί έχει δύναμη και να μας απαλλάξει από τον διάβολο, αλλά και να στηρίξει το έτοιμά μας. Αυτό το κυριελέσιο λοιπόν είναι πάρα πολύ δυνατό, αν και είναι σύντομο, αν και μπορεί να υποθεί οπουδήποτε και να είσαι, έτσι, αλλά κυρίως και μέσα στην Εκκλησία. Και ακούγεται πολλές φορές, δόξα τω Θεώ, το κυριελέσιον και μας θυμίζει αυτή την κατάσταση. Παλιά τι να πω, όλα μάλλον με το κυριελέσιον γίνονταν και τα παιδιά και τα σπίτια και τα οτιδήποτε. Τώρα βλέπεις ο άλλος για να χτίσει ένα σπίτι ακούγονται χίλιες βλαστήμιες επάνω, ας πούμε, και εκείνο και το άλλο και το άλλο. Ή για να κάνει ένα παιδί μπορεί να το κάνει μεθυσμένος, μπορεί να το κάνει... Τέλος πάντων, πολλά, χωρίς προσευχή, χωρίς νηστεία, χωρίς τίποτα. Καμιά φορά ρωτάει κανείς, λέει, πρέπει να νηστέψω για να πάω στην εκκλησία. Δηλαδή καταλάβετε πού βρισκόμαστε, έτσι. Ναι. Πολλά παραδείγματα, πάρα πολλά. Τι να σας πω τώρα έτσι για τον κύριο Λέσον. Θυμάστε τη Χαναναία. Η Χαναναία πήγε χωρίς να έχει το δικαίωμα να πάει στον Χριστό. Γιατί την είπε ο Χριστός, τι έρχεσαι εσύ, εγώ πρέπει να ταΐσω τα παιδιά μου. Τους Ισραηλίτες λέει. Δεν περισσεύει να δώσω και σένα. Και λέει, αυτή δεν πειράζει, λέει, και τα σκυλάκια εκεί στο τραπέζι γύρω-γύρω πάνε και παίρνουν κανένα ψίχουλο. Ενώ θα λέγαμε εμείς τώρα, θα παραξηγιόμαστε. Θα λέγαμε, Χριστός είσαι, τι είναι αυτά που λες. Εμένα, δεν με δίνεις. Χαναναία δεν είπε όμως, έτσι είπε, κύριε Λέισον. Και φυσικά θυμάστε το περιστατικό ότι για να έχει τέτοια πίστη, είπε ο Χριστός, τότε σου ανήκουν όλα, όλα προς τα κάνεις. Και τέτοια ταπείνωση και τέτοιο, τουλάχιστον να το πω έτσι, μπροστά στο Χριστό, ρε παιδιά, έτσι. Βλέπεις τον άλλον, στη λειτουργία, παραδείγματος χάρη, κάθεται έτσι. Έχει καταπιεί το λωστό. Άμα καταπιεί ένα λωστό, δεν μπορεί να λυγίσεις, γιατί είναι σίδερο. Έτσι. Κάνε λίγο έτσι, ρε παιδί μου, ο Χριστός είναι μπροστά. Ή κάνε λίγο έτσι, σε θυμιάζουν, ας πούμε. Ή κάνε μια μετάνοια. Έτσι. Δεν λυγίζει. Και άμα είναι και κανένας στρατιωτικός, γιατί τους έχω μάθει στις σχολές κτλ. Θα ρίσκει και είναι, τι να πω κι εγώ. Ναι, βέβαια, ναι. Εντάξει, εγώ δεν σας δίνω να γονατίζετε μπροστά στους ανθρώπους ή να ξεφτελίζεστε στους ανθρώπους μπροστά ή να ταπεινώνεστε κτλ. Αλλά μπροστά στον Χριστό, ναι, κύριε Λέισον, θα λέγαμε τώρα. Με άλλη διάσταση. Κύριε Λέισον. Μη χειρότερα, αν είναι δυνατόν. Και φυσικά το κύριε Λέισον θα μπορείτε ο καθένας να βρει ένα σωρό θαύματα μέσα στο μυαλό του. Τι μπορεί να κάνει το κύριε Λέισον. Και πόσα θαύματα βρίσκουμε μέσα στην. Αυτή που μια μικρή φράση μπορεί να τα κάνει, μια μικρή φράση. Δεν θέλω να πω έτσι παραδείγματα με το κύριε Λέισον, αλλά όχι μόνο οι δαίμονες φεύγουν και όχι μόνο ο άνθρωπος αλλάζει, δηλαδή λέγαμε σήμερα επάνω, έλεγε μία κυρία, πώς να κόψω τσιγάρο. Και της έλεγα, πριν καπνίσεις κάθε φορά, πες ένα πάτερ ημών. Ας πούμε, πες ένα κύριε Λέισον, πριν κάνεις οτιδήποτε, παράδειγμα του Σκάι. Πας να δώσεις μια γροθιά σε έναν. Προλαβαίνεις να πεις κύριε Λέισον. Μπορεί και να μην το κάνεις. Αν προλάβεις. Ή πας να βρίσεις. Αν πεις ένα κύριε Λέισον, μπορεί να σταματήσει. Ή πας να κάνεις κάτι άλλο, να βγεις εκτός αυτού. Πόσο μάλλον, προσέξτε, όταν το κύριε Λέισον το λέει όλος ο λαός και φυσικά είναι όλοι μαζί και το ξέρει και το πιστεύει και καμιά φορά σας λέω αποτελεί και τη μόνη προσευχή του, γιατί ή άλλος δεν ξέρω προσευχής τι να λέω, αλλά το κύριε Λέισον, να το, πες το. Και μπορεί από τα χίλια ένα να πιάσει και εκείνο το ένα εσύ να σωθείς. Γιατί θυμάστε τι δύναμη είχε. Ο Κύριος είχε την εξουσία να σκοτώσει και το δούλο ακόμα. Εκείνη την εποχή ήταν σαν πράγμα. Και όμως λέει, άμα έλεγε κύριε Λέισον, έπρεπε να σταματήσει. Υπήρχε κάτι σαν άγραφος νόμος. Έτσι λοιπόν, μπροστά στον Χριστό,
Γι' αυτό κάθε κουβέντα μέσα στη Θεία Λειτουργία έχει αξία να τη μάθουμε, να την προσέχουμε. Βλέπετε, εν ειρήνη του Κυρίου διεθνώμεν. Μια φρασούλα έχει μέσα όλη την ειρήνη. Και η ειρήνη είναι ο Χριστός. Και για να βρούμε τον Χριστό, πάλι με τον Χριστό πρέπει να προσευχηθούμε. Βλέπετε. Να σας πω και ένα άλλο, ότι έχει δύο προσευχές η Εκκλησία. Μία που θα την κάνεις, αλλά και μία από το να πας από το σπίτι μέχρι την Εκκλησία, να πεις Θεέ μου, που θα πάω στη λειτουργία, βοήθησέ με να προσευχηθώ. Μία προσευχή πριν και μία μετά. Να προσευχηθώ, γιατί και η γνώση βοηθάει και σιγά σιγά θα φθούμε στο σημείο της γνώσεως, αλλά και η χάρη βοηθάει. Η χάρη είναι, έρχεται όταν πιστεύεις σε όλες αυτές τις λέξεις που ακούς και ενδεχομένως επαναλαμβάνεις και εσύ. Αμήν, αμήν. Τελείωσε. Πώς κάνουμε το σταυρό μας και λέμε σφραγίστηκα τώρα, δεν έκανα απλώς μια κίνηση ή γεια σας, με χαιρέτησα. Αυτό είναι ένα χαιρέτη, τον πετάς στον, στο πετάς στον αέρα, φεύγει. Αυτό είναι σφραγίδα. Ναι, σαν έβαλα πανοπλία, σαν έβαλα το Χριστό πάνω μου. Σφραγίστηκα, έκλεισα, κλείδωσα. Έτσι να είναι και τα λόγια της Θείας Λειτουργίας. Δηλαδή θα πεις Κύριε Λέησον, ηλίωσε. Θα γίνει. Δεν θα πεις, Κύριε Λέησον, ας πούμε. Ναι. Κύριε Λέησον. Αμήν. Γιατί άμα έρθει και μια εξοικείωση μετά, θα λες και έτσι αυτά. Μπορεί και ο ιερέας εκείνη την ώρα να είναι το μυαλό του αλλού. Ή μπορεί να λέει τόσα σπουδαία πράγματα, τα οποία θα τα πούμε παρακάτω, και εκείνος να σκέφτεται άλλα πράγματα. Γι' αυτό πρέπει να βοηθάμε και ένας τον άλλο να προσεύχεται, έτσι, με το πώς στεκόμαστε, πώς συμπεριφερόμαστε, πώς κάνουμε κτλ. Κτλ. Αλλά και να γνωρίζουμε το μέγεθος των λέξεων. Να τονίζουμε. Ας πούμε, θα πεις Κύριε Ελέησον. Τι θα πει Κύριος. Κύριος είναι μεγάλη κουβέντα. Κύριος σημαίνει αυτός που κυριαρχεί. Και για να πεις κάποιον Κύριο σημαίνει ότι τον δέχεσαι ότι είναι ο αφέντης σου, ο εξουσιαστής σου. Παραδίδεις τον εαυτό σου εκεί. Σκεφτόμαστε λοιπόν λίγο τι θα πει η λέξη Κύριος. Λέμε Κύριε, Κύριε. Και ελέησον. Ελέησε, δώσε έλεος δηλαδή. Έτσι. Τι δώσε έλεος, δώσε λάδι σημαίνει. Δώσε. Τι λάδι, ελαιόλαδο, αυτά. Όχι, το έλεος είναι το παν του Θεού. Και γιατί έτσι δουλεύει και η σχέση με τον Θεό, με το έλεος. Δεν δουλεύει με την ακρίβεια, ούτε με την πραγματικότητα. Γιατί αλλιώς θα έπρεπε να έχουμε πάρει από 0-0. Κύριε ελέησον λοιπόν, γεμίζει το στόμα σου και λες, κοίταξε να δεις. Ναι. Και εν ειρήνη του Κυρίου διεθνώμεν. Για να δω, είμαι ήσυχος, πως έχω τίποτα αυτό. Πού θα πάω. Σε λίγο θα μπούμε στην Κυρίως Λειτουργία. Κυρίως Λειτουργία είναι το μυστήριο. Θα πάω, έτσι θα πάω. Πώς θα γίνει. Γι' αυτό φυσικά αυτή θα είναι η δουλειά μας εδώ σιγά σιγά. Θα δούμε και τις αιτήσεις την άλλη φορά όλες. Μέχρι το της Παναγίας Αχράντου που λέμε πάντα στο τέλος. Δηλαδή όλα αυτά που λέμε να γίνονται με την υποστήριξη της Παναγίας και όλων των Αγίων. Και φυσικά την ώρα που ο ιερέας διαβάζει τις ευχές και ο ψάλτης ψάλει και ενδεχομένως παρακολουθείς ή αν δεν παρακολουθείς, έχεις το μυαλό σου το Κύριε Λέησον και το αμήν, γιατί με το αμήν και το Κύριε Λέησον μπορεί να σωθείς. Αλλά δεν μπορεί να είσαι, καταλάβατε. Θυμάστε που σου είπα την άλλη φορά. Τον θύμιαζε τον άλλον και δεν τον έβλεπε. Ποτέ. Ήταν ένας διάκονος που ήταν Άγιος. Και όποτε θύμιαζε τη θέση, ας πούμε, του Σταύρου εδώ, δεν τον έβλεπε ποτέ εκεί. Ενώ αυτός τι ήταν. Τι έβλεπε, έβλεπε την πνευματική του κατάσταση. Αυτό στο μυαλό του ήταν έξω. Σε ένα κτήμα που είχαν εκεί έξω το μοναστήρι. Και πήγαινε και περνούσε καλά. Και την ώρα που ήταν στη λειτουργία, δεν ήταν στη λειτουργία, ήταν αλλού. Τα ποδάρια ήταν εκεί. Αυτό ήταν αλλού. Γι' αυτό και αν μαζέψουμε τις προσευχές που κάνουμε μέσα στη λειτουργία, κάθε λειτουργία, ας πούμε, θα απογοητευτούμε ενδεχομένως μετά. Γιατί θα βλέπεις, ο άλλος σκεφτόταν. Ωραίο κουστούμι φορέσει σήμερα. Ή ο άλλος έλεγε, θα πάω να τη μιλήσω μετά, μόλις τελειώσει η λειτουργία, θα πάω να τη μιλήσω. Και περνούσε ο καιρός. Η άλλη έλεγε, τι θα μαγειρέψω μετά. Δεν είναι κακή σκέψη, αλλά εκείνη την ώρα, άστα, δεν θα πάθεις τίποτα με μία ώρα που θα αφοσιωθείς στη βασιλεία. Δεν παθαίνεις τίποτα. Για να μην σου πω ότι θα καθαρίσεις το μυαλό σου και θα σκεφτείς καλύτερα μετά. Άσε που προηγούσε τη Θεία Λειτουργία, όσο προχωράει, θα σε φωτίσει ο Θεός και θα βρεις και τη λύση.
γιατί σας εξομολογούμε ότι πολλές φορές πήγα στη λειτουργία χαμένος, σε αδιέξοδο, μην ξέροντας τι να κάνω και είπα, επειδή το έχω ζήσει, θα κάνω τη λειτουργία μου. Και όσο περνούσε ο καιρός, ερχόταν η απάντηση, τάκ, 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 τελείωσε. Με σιγουριά όμως, σιγουριά τι είναι, πάω και το κάνω. Δεν έχω καμία αμφιβολία. Αυτό να είναι λειτουργία για σας, να πηγαίνετε εκεί μέσα, να τα καταθέτετε όλα και να παίρνετε απαντήσεις φεύγοντας από εκεί, συν την ειρήνη, αλλά και όλα τα άλλα τα οποία παρακάτω θα αναλύσουμε. Γιατί ο Θεός είναι τα πάντα, ο Χριστός είναι τα πάντα. Και ειρήνη και αγάπη και γαλήνη και όλα αυτά τα οποία θα τα δούμε σιγά σιγά. Αυτά τα ολίγα, γιατί είμαστε και κουρασμένοι. Θεός βοηθός, έχετε καμιά ερώτηση?